Και τι μου αφήνει? Κληρονομιά. Μα εμείς τη λατρεύαμε παθολογικά. Γιατί εγώ τη λάτρευα φυσιολογικά. Σαν μάνα μας την είχαμε. Στα μάτια την κοιτούσαμε. Βαγγέλα! Σκάστε! Κρίση. Ο Έλληνας θα βρει τη λύση. Και μάλιστα θερμή λύση. Η Diamonds TV Productions παρουσιάζει Ράους, Ούστα από εδώ. Η θεατρική σκηνή Ηρακλείου σας φέρνει τη σύγχρονη κωμωδία του Μιχάλη Ρέπα και Θανάση Παπαθανασίου σε σκηνοθεσία Μάνου Μανιά. 22 και 23 Φεβρουαρίου στο Κινηματοθέατρο Αστόρια. Διπλές παραστάσεις στις 7 και στις 9:30. Προπόληση εισιτηρίων Αστόρια και Diamonds TV Productions. Γενική είσοδος 10 ευρώ. Προπόληση εισιτηρίων ή κουπόνι 8 ευρώ. Με την εγγύηση της θεατρικής σκηνής Ηρακλείου. Ράους, ούστα από εδώ. Γιατί το γέλιο μας χρειάζεται τώρα. Αχ, κατηγορία!